Γεια σας. Ξέρουμε ότι τα μεγάλα μοντέλα γλώσσας όπως το ChatGPT και το Claude μπορούν να σας βοηθήσουν να δημιουργήσετε εκπαιδευτικό υλικό. Όμως, υπάρχουν επίσης εξειδικευμένες πλατφόρμες AI που μπορούν να απλοποιήσουν και να αυτοματοποιήσουν αυτές τις εργασίες ακόμα περισσότερο. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτές τις πλατφόρμες για να βελτιώσουμε τη διδασκαλία μας. Ας δούμε μερικές σημαντικές συμβουλές για τη χρήση αυτών των πλατφορμών AI στην εκπαίδευση. Πρώτον, επαληθεύετε πάντα την ακρίβεια και την αμεροληψία των αποτελεσμάτων που παράγει η AI. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να παρέχει λεπτομερή υλικά, αλλά είναι σημαντικό να ελέγχετε αυτά τα υλικά για να αποφύγετε τυχόν ανακρίβειες ή προκαταλήψεις. Για παράδειγμα, ένα AI μπορεί να έχει παροχημένες ημεροληπτικές πληροφορίες που θα μπορούσαν να επηρεάσουν αρνητικά την εκπαιδευτική διαδικασία. Δεύτερον, χρησιμοποιήστε την κριτική σας σκέψη. Η AI είναι ένα εργαλείο εκκίνησης, αλλά εσείς είστε αυτοί που θα προσαρμόσετε τα αποτελέσματα για τους μαθητές σας. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να προσαρμόσετε το περιεχόμενο στις ιδιαίτερες ανάγκες και τα επίπεδα των μαθητών σας, διασφαλίζοντας ότι το υλικό είναι κατάλληλο και αποτελεσματικό. Τρίτον, να είστε ενήμεροι για τους περιορισμούς της AI. Παρόλο που οι τεχνολογίες AI έχουν βελτιωθεί σημαντικά, μπορεί να υπάρχουν ακόμα περιορισμοί. Για παράδειγμα, η AI μπορεί να μην έχει τις πιο πρόσφατες πληροφορίες ή να μην κατανοεί πλήρως το πολιτιστικό ή κοινωνικό πλαίσιο ενός θέματος. Είναι σημαντικό να χρησιμοποιείτε την AI ως συμπλήρωμα και όχι ως αντικαταστάτη της ανθρώπινης κρίσης. Τέταρτον, δώστε προτεραιότητα στην ιδιωτικότητα. Η εισαγωγή προσωπικών δεδομένων στο σύστημα AI μπορεί να δημιουργήσει κινδύνους για την ιδιωτικότητα των μαθητών. Γι' αυτό, αποφύγετε να αποκαλύπτετε προσωπικές πληροφορίες και βεβαιωθείτε ότι τα δεδομένα που χρησιμοποιείτε είναι ανώνυμα και ασφαλή. Πέμπτον, μην ξεχνάτε την ανθρώπινη αλληλεπίδραση. Παρόλο που η AI μπορεί να διευκολύνει πολλές πτυχές της διδασκαλίας, δεν μπορεί να αντικαταστήσει την ανθρώπινη επαφή και την κριτική σκέψη που φέρνει ένας εκπαιδευτικός στην τάξη. Η ανθρώπινη παρουσία είναι αναντικατάστατη για τη δημιουργία σχέσεων και την υποστήριξη των μαθητών. Έκτον, παραμείνετε ενημερωμένοι για τις νέες εξελίξεις στις πλατφόρμες AI. Οι τεχνολογίες αυτές εξελίσσονται συνεχώς και η παρακολούθηση σεμιναρίων και εκπαιδευτικών προγραμμάτων μπορεί να σας βοηθήσει να αξιοποιήσετε πλήρως τις δυνατότητες των εργαλείων AI. Έβδομον, αξιοποιήστε τους δωρεάν πόρους που προσφέρουν πολλές πλατφόρμες AI. Ξεκινήστε με τις δωρεάν εκδόσεις για να εξοικειωθείτε με τα εργαλεία και στη συνέχεια εξετάστε αν χρειάζεστε τις πρόσθετες δυνατότητες των πληρωμένων εκδόσεων. Και τέλος, χρησιμοποιήστε συνδυαστικά διαφορετικές πλατφόρμες για να μεγιστοποιήσετε τα ωφέλη της AI στην εκπαίδευση. Ένας συνδυασμός εργαλείων μπορεί να προσφέρει μια πιο ολοκληρωμένη και αποτελεσματική διδακτική εμπειρία. Ακολουθώντας αυτές τις κατευθυντήριες γραμμές, μπορείτε να αξιοποιήσετε πλήρως τις δυνατότητες των εκπαιδευτικών πλατφορμών AI, βελτιώνοντας την ποιότητα της διδασκαλίας σας και την εμπειρία των μαθητών σας. Καλή επιτυχία και καλή συνέχεια!